Γεια σας παιδιά, είμαι ο Ντάρ και σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο στον Τζάτζι Μάρκος Craft. Ναι, στο τελευταίο επεισόδιο, στο πρώτο επεισόδιο, είχαμε δείξει ότι είχαμε rank. Κάναμε κάτω το υπόγειο το οποίο το αλλάξατε. Είχαμε κάνει ως εδώ και λίγο μέσα. Εμείς τώρα κάναμε, ο It's Dark μας έκανε αυτό το μηχανισμό, εμείς είχαμε κάνει έναν άλλο και δεν ήταν τόσο ωραίος. Μετά εγώ με τα παιδιά το πήγαμε ως εκεί, εδώ πέρα είναι ο Tiger όλο. Κάναμε εδώ πέρα λίγο τα τζάμπια, να φαίνεται πιο ωραίο. Μετά λίγο εδώ πάνω επεκτηθήκαμε λίγο, εγώ δηλαδή έβαλα πιο πολλά και τέτοια. Εδώ βάλαμε κάναμε τις φάρμες πρώτα απ' όλα. Ο Ντίμι Super Gamer έκανε και πάνω όροφο. Εμείς εδώ πέρα βάλαμε και dirt, γιατί άμα το σπάμε αυτό θα πέσουμε εδώ κάτω, οπότε γι' αυτό το κάναμε, για να μην φαίνεται έτσι. Και επίσης έγιναμε μερικά επεισόδια εδώ πέρα με τον Άστερα, αλλά λυθήκανε. Δεν υπάρχει πρόβλημα τώρα. Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Ναι. Έτσι νομίζω εγώ βασικά ότι δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Και το τέτοιο. Πώς θα το πω, το θέμα μας σήμερα θα είναι γιατί δεν τα πιο πολλά βίντεο που κάνω είναι μόνος μου εδώ πέρα σε αυτό το σερβερ. Ο Tiger λείπει γιατί το έχω διαβάσει, δεν κατάλαβα. Όχι, δεν διαβάζει πολύ ώρα, του πολύ μισή ώρα δεν διαβάζει. Απλά ναι. Ο Άστερ δεν διαβάζει τίποτα γιατί δεν είναι στη διατάξη με εμάς. Εκείνος έχει ένα πρόβλημα με το PC του, γενικά με το Minecraft. Δεν του μπαίνει το Minecraft ορισμένες φορές. Γι' αυτό δεν τον έχουμε πολύ συχνά μαζί μας. Και αυτό είναι το δεύτερο επεισόδιο από ό,τι ξέρω. Βασικά αυτό είναι σίγουρα το δεύτερο επεισόδιο. Ναι. Ο Ντίμι Super Gamer εδώ πέρα έκανε και Nether Portal. Στην αρχή το είχε κάνει λάθος, γιατί του είπα να το σπάσει γιατί το είχε κάνει λάθος. Και ναι, έκανε και mining, αλλά δεν θα πάμε και τώρα για mining, θα πάμε στο Nether. Το σημερινό επεισόδιο λέγεται Nether. Ναι. Βασικά έτσι θα τερμάσει γιατί θα μείνουμε εδώ πέρα. Ναι. Πήγαμε και εγώ με τον Αστέρ χθες, δηλαδή για σας προχθές, είχαμε βρει 2 blaze rod spoiler. Τώρα το έσπασε, δεν ξέρω γιατί το έσπασε. Και το άλλο το κρατήσαμε, αλλά δεν ξέρω, τότε έγιναν τα επεισόδια που είπα, που δεν θα τα αναφέρω γιατί μπορεί να μην θέλουν τα παιδιά να το πω, οπότε δεν θα το πω. Πάντως τότε για τα επεισόδια και ναι, μισό λεπτό. Ήρθαμε λίγο για level τώρα. Είχαμε βρει εκεί πέρα, είχαμε τα πάντα, τέλεια ήταν. Γιατί σκοτώναμε, δεν ψοφήσαμε κάποια φορά, αλλά εγώ είχα πάει πάνω από 5 φορές μισό χάρτα. Είχα 1 XP βασικά, ναι σωστά. Τώρα τα ξαναπάμε πίσω, γιατί δεν βρήκαμε το σωστό δρόμο. Όχι. Ναι, μισό λεπτό. Και έμαθα κάτι σήμερα που δεν το ήξερα σε αυτό το σερβερ, ότι υπάρχει ένα YouTuber το οποίο έχει φλάκι αυτό σαν αυτό που έχουμε εμείς τώρα. Και δεν ξέρω, τώρα θα δω. Βασικά μπορεί να το πάρω, γιατί θα κάνει διαφήμιση στο κανάλι μου μέσα στο σερβερ. Και αυτό είναι πολύ καλό. Πάρα πολύ καλό. Και γενικά αυτό. Επίσης έχει το ίδια πράγματα, οπότε δεν θα κάνω βλακιά, ξέρω εγώ, που θα κρατήσω αυτό. Και θα με ρωτάνε, ξέρω εγώ, ποιο είναι το κανάλι σου, να πάω να το δούνε.
Και άμα είναι να κάνουν και ένα subscribe τα παιδιά. Άμα θέλουν βέβαια, δεν τους καταπιέζουμε εμείς και χαθήκαμε τώρα. Χαθήκαμε στο Nether. Πω, αυτό με τα καρπούζια. Χαθήκαμε. Α, όχι, δεν χαθήκαμε. Νομίζω. Χαθήκαμε. Ωραία, 30 level. Κάτι δεν έχει 30 enchanted. Οπότε δεν ξέρω. Anyway, μισό λεπτάκι κάθομαι να φυκεί. Οκ, επέστρεψα. Πήγα, έκλεισα την πόρτα μου. Δεν κάτσα στο σπίτι, απλά δεν θέλω να μπουκάρω εγώ και να χαλάσω το βίντεο. Έτσι απλά. Μου παίζει να το κάνουν τώρα. Άμα το κάνω θα χτυπάω το κεφάλι μου στον τοίχο. Ναι. Και γιατί να χαθώ? Όχι, δεν χάθηκα. Όχι. Άιντε, το βρήκα. Από την άλλη μεριά είναι. Αχα. Από εδώ. Όχι. Δεν ξέρω, πάντως θυμάμαι από κάπου ότι έβγαινα. Ξέρω, έβγαινα έξω. Αυτό είναι σαν cave. Αλλά με nether rack. Σωστά το θυμάμαι. Από εδώ να πάμε. Από εδώ. Πω, χαθήκαμε έτσι, όχι από εδώ. Βρήκα diamond, GG. Και στο πρώτο επεισόδιο βρήκε κάποιος και στο δεύτερο. Ωχ, μη jumped. Μου αρέσει μόνο γιατί μετά έμπλεξα. Θα τη σκοτώσω, αλλά μετά θα κυνηγάρω όλα τα άλλα. OMG. Θα σκάψω από εδώ τώρα και που πάει η Μαρία. OMG. Και χάθηκα. Το επεισόδιο έτσι θα ονομαστεί. Χαμένη στο Nether. Die. Θα πάρουμε αυτό γιατί είναι πολύ καλά για level. Αχα. Χάθηκα. Θυμάμαι ότι έβγαινα. Γιατί τώρα όμως? Πού είναι? Πρέπει να πάμε στο Nether Portal. Τώρα, το δω το Nether Portal. Θα πάω από εδώ γιατί γίνει. Όχι, δεν είναι από εδώ. Είναι από πάνω. Και δεν είναι από πάνω. Πώς πήγα εδώ δηλαδή? Από εδώ. Όχι, από εδώ είναι κλειστό νομίζω. Όχι, δεν είναι κλειστό. Κάνουμε κύκλο. Μισό λεπτό πολύ. Να πάμε στο home. Μισό λεπτό θα κάνω την ζωή γιατί δεν αντέχω άλλο. Δεν ξέρω γιατί έχω πολλά καρπούζια, οπότε είναι άδικος κόμπος. Απλά μου τις πάει πολλές φορές. Ναι. Θα ξαναπάω κάτω. Άντε πέσαρα. Έτσι. Και δείτε έκανα full grass. Αυτό θα σας το δείξω. Νομίζω το είχα δείξει στο πρώτο επεισόδιο ή στο δεύτερο που χάθηκε. Αυτό είναι το δεύτερο τώρα. Είχαμε κι άλλο να χάθηκε. Να πηγαίνεις options, video settings, άμα έχεις optified μόνο, quality, better grass fast. Αυτό ήταν. Και χρησιμοποιώ το love pack. Και είναι πολλοί YouTuber μέσα, αλλά οι πιο πολλοί ξέρω δεν έχουν το rank. Κανένας δεν έχει το rank βασικά. Γιατί εκείνοι είναι πιο μεγάλοι, ας πούμε, κοόνε και τέτοια. Επειδή τους ξέρω drag.
Και ωραία είναι το drag, να ξέρετε. Όχι. Άμα φας καρπούζι σβήνει. Έτσι νομίζω, γιατί την φορά που πολεμούσαμε στα Blaze, έτσι γινότανε. Σοβαρά. Θα πάω έτσι. Όπα. Πες πότε το βρήκα. Βγήκα έξω, GG. Και τώρα εδώ πέρα. Τι θα κάνω τώρα, προσέχω. Και εδώ πέρα, όσο δεν το ξέρετε, η λάβα τρέχει σαν το νερό, δείτε. Άιτε. Άμα το κλείσω τώρα έτσι. Άστο, δεν θα το κλείσω τελικά. Αυτό θα θέλω γιατί είναι ωραία. Παρέσαι. Ωραία, το πήραμε. Και τώρα πες πως δεν έχω λάβα εδώ. Ωραία. Okay. Mr. Dark War. Πετάμε. Και άμα πέσουμε την έχουμε βάψει. Βασικά όχι, γιατί πετάμε. Θα φύγουμε, απλά θα ήταν λίγο κάψιμο. Αχα. Θα δείτε πόσο level σε ανεβάζουν. Ξέρω εγώ, Μπεκόλ. Για ώρα θα κάνω τώρα, να πάω 33, ενώ από αυτά 5 έσπασα. Μεγάλη πηγή. Το τρίτο επεισόδιο θα προσπαθήσω να είναι και με άλλα άτομα. Γιατί δεν είναι με κανένα και δεν είναι τόσο ωραίο. Ξέρω εγώ, δύο μόνος. Και παιδιά, αυτό είναι το βίντεο. Είναι μικρό γιατί θα αργήσω να το κάνω, να το ανεβάσω. Όχι, όχι. Δεν ξέρω γιατί είναι μικρό, γιατί βαρέθηκα κιόλας. Επειδή δεν είναι κανένας ξεχώ να με βοηθήσει να κάνω πράγματα. Ελπίζω σας άρεσε το βίντεο. Άμα σας κάνετε ένα like, άμα σας άρεσε το κανάλι μας κάντε ένα subscribe και γεια.